ιδιαίτερη χαρά μου συμμετέχω αυτό το διήμερο στο πρώτο ειδικό σχολείο δεξιοτήτων στην παθολογία που διοργάνωσε η Επαγγελματική Ένωση Παθολόγων Ελλάδος και απευθύνεται σε νέους συναδέλφους παθολογίας, γενικής οικογενειακής ιατρικής, σε γιατρούς δηλαδή που ασκούμε πρωτοβάθμια φροντίδα. Είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία και αξίζουν τα συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο και στον ακούραστο πρόεδρο του Βαγγέλη, τον Τούλη, γιατί αποδεικνύει στην πράξη ότι ο ειδικός παθολόγος είναι ο γιατρός ο οποίος θα δει τον ασθενή και θα τον δει ολιστικά. Έτσι δεν μας ξενίζει η εξειδίκευσή του στις νέες τεχνολογίες, είτε αυτές αφορούν τους υπέρηχους, είτε αφορούν την καταγραφή της γλυκόζης, την εξέταση του διαβητικού ασθενή ή και τη σπυρομέτρηση. Σήμερα ο παθολόγος έχει τη δυνατότητα, ακριβώς χάρη στην ειδική αυτή εκπαίδευση που μας παρέχει το σχολείο αυτό της Επαγγελματικής Ένωσης Παθολόγων, όλα αυτά να τα προσφέρει στο ιατρείο του, στους ασθενείς του, συνδυάζοντας βέβαια την ολιστική γνώση και την παρακολούθηση του αρρώστου. Από τη θέση μου να ευχηθώ να επαναληφθεί αυτό το σχολείο σύντομα και σε άλλους τομείς και δραστηριότητες της παθολογίας. Ευχαριστώ.